Παραθαλάσσια πόλη στην νοτιοδυτική Πελοπόννησο, τα Φιλιατρά διαθέτουν αξιόλογη αρχιτεκτονική κληρονομιά που περιλαμβάνει ένα σύνολο από εξαιρετικής ποιότητας και μαστοριάς, πετρόκτιστα και πλινθόκτιστα κτίρια. Μέσα στον πολυοδομικό ιστό συναντάμε συχνά κτίσματα που διατηρούν την τεχνική της ξυλόπικτης κατασκευής. Κάποια από αυτά φέρουν χαρακτηριστικά οθωμανικά στοιχεία, χαγιάτι και ξύλινη σκάλα απέναντι από την είσοδο, ενώ κάποια άλλα νεότερα έχουν αναφορές στον νεοκλασικισμό, κάτι που μπορούμε να διακρίνουμε τόσο στη δομή τους, στην οργάνωση της κάτοψης και της όψης τους, όσο και στο λιτό μορφολογικό τους διάκοσμο. Στα διόροφα κτίσματα, το ισόγειο είναι κατασκευασμένο από πέτρα επλιθιά. Στον όροφο, οι εξωτερικές τοιχοποιίες είναι κατασκευασμένες με το δομικό σύστημα του Τσακμά. Έχουμε δηλαδή έναν ενισχυμένο ξύλινο σκελετό και στοιχεία πλήρωσης από πλιθιές ή μικρές πέτρες. Στο εσωτερικό υπάρχουν ελαφριά χωρίσματα που έχουν κατασκευαστεί με την τεχνική του Μπαγδατή, δηλαδή με απλό ξύλινο σκελετό και σειρές από καλάμια ή πηχάκια που είναι καρφωμένα στις δύο του πλευρές. Τόσο η εξωτερική όσο και η εσωτερική τύχη του ορόφου ήταν πάντοτε επιχρησμένη. Πιθανόν η τεχνική της ξυλόπικτης κατασκευής, γνωστή για την καλή της αντισεισμική συμπεριφορά, να εφαρμόστηκε ευρύτερα μετά το σεισμό που έπληξε την περιοχή το 1886, προκαλώντας μεγάλες καταστροφές. Παρότι αποτελούν ένα σημαντικό κτηριακό απόθεμα για την πόλη, τα περισσότερα από αυτά τα κτίσματα παραμένουν σήμερα ακατοίκητα και εγκαταλελειμμένα, σιωπηλοί μάρτυρες περασμένων εποχών.